Και αυτό είναι το πρώτο βίντεο. Ωραία. Λοιπόν, πρώτα, θέλω να σας πω. Αυτό είναι το κανάλι, λέγεται, το είδατε και μόνοι σας πιστεύω στο ναι. Zoe Hero Forever. Και εγώ είμαι η Ζωή. Λοιπόν, σε αυτό το κανάλι θα παίξουμε συνήθως Roblox Brookhaven. Με φίλους. Τώρα μπήκα μόνη μου για να κάνω αυτό το μικρό βίντεο, το πρώτο. Και θα κάνουμε διάφορα πράγματα. Λοιπόν, επειδή δεν θέλω να κάνω ένα πολύ μικρό βίντεο, θέλω να σας δείξω μυστικά στο Brookhaven. Γι' αυτό πάμε να ξεκινήσουμε. Βασικά θα σας δείξω 3 μυστικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πατάω λίγο το pause μέχρι να... ναι. Μέχρι να... πώς το λένε? Μέχρι να... κολλάω. Μέχρι να πάω στο πρώτο μυστικό. Πατάω. Ωραία, το πρώτο μυστικό είναι εδώ στην τράπεζα. Ανεβαίνουμε πάνω. Ναι, ξέχασα. Λοιπόν, πρέπει να πάρουμε αυτή την πράσινη κάρτα. Και με αυτήν μπαίνουμε εδώ, μπορείτε να κλέψετε και την τράπεζα. Εδώ έχει αυτή τη σύραγγα. Αν πηδήξετε πάνω, μπαίνετε μέσα. Πρέπει να πάρετε φακό γιατί δεν βλέπετε την τύφλα σας. Λοιπόν. Λοιπόν. Και μπαίνετε σε αυτό εδώ το μέρος. Και εδώ είναι... Παναγία μου, τι είναι αυτό? Είναι ένα μέρος κάτω από την τράπεζα. Λοιπόν, το επόμενο μυστικό είναι στο ίδιο μέρος. Πρέπει να πατήσετε αυτή τη λάμπα. Και ανοίγει κι άλλο ένα μυστικό μέρος μέσα. Και λοιπόν... έχετε και αυτό, τρομάζω. Εδώ έχει μια βόμβα που μπορείτε να την πάρετε. Λοιπόν... Και αν καθίσετε εδώ βλέπετε όλες τις κάμερες του Brookhaven. Είμαι σίγουρη ότι θα το ξέρετε αυτό το μυστικό. Ναι. Και βαριέστε να το βλέπετε, αλλά τέλος πάντων εγώ το κάνω. Ποιος το θέλει να το δει. Λοιπόν. Ανεβαίνουμε εδώ. Λοιπόν, το επόμενο μυστικό είναι το τελευταίο. Λοιπόν. Το επόμενο μυστικό οδηγεί στο ίδιο μέρος, απλά από διαφορετικό μέρος. Λοιπόν, μπαίνετε στην πισίνα και κολλάτε σε αυτό το μέρος. Το ξέρετε και αυτό. Μπαίνετε πάλι φακό γιατί δεν βλέπετε την τύφλα σας. Και κολλάτε πάλι εδώ. Και να, μπαίνετε στο ίδιο μέρος. Και μπορείτε να μπείτε και από την πισίνα και να έρθετε εδώ. Για να πάτε στη σύραγγα εδώ πάνω και να κλέψετε από εδώ την τράπεζα. Ναι. Ωραία. Θα το λίγο ξαναπώ για να... Ναι, πάω στο πίσω. Ωραία παιδιά. Αυτό το βίντεο θα κάνω και άλλα μυστικά να ξέρετε. Αυτό το βίντεο θα σας άρεσε, πατήστε like και εγγραφή κουδουνάκι για να χάνετε καινούργιες βίντεο. Και παιδιά, σας παρακαλώ. Μπορεί να... Ναι, δεν είμαι εκεί πάρα πολύ διάσημη YouTuber, αλλά σας παρακαλώ μια εγγραφή. Δεν είμαι στους άλλους YouTuber που λένε εγγραφή, γιατί μπλα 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 είναι δωρεάν και τέτοια. Μην απλά θέλω εγγραφή γιατί... Ναι, σας παρακαλώ. Λοιπόν, τέλος πάντων. Αυτό ήταν το βίντεο, λοιπόν. Γεια σας!